Ωραία, αγόρι μου. Μου είπα να μιλήσω για την Τατιάνα Στεφανίδου. Βέβαια, αν δεν μου το ζητάγανε, δεν είχα καμία διάθεση να το κάνω. Υπάρχουν, τώρα για να μιλήσουμε σοβαρά, αν θα έπρεπε κανείς να μιλήσει για την Τατιάνα Στεφανίδου, θα έπρεπε να μιλήσει σε δύο διαφορετικές τηλεοπτικές ενότητες, και αυτό θα κάνω κι εγώ, όπου στη μία θα πρέπει να τη δεις από την μία οπτική γωνία και στην άλλη να τη δεις από την άλλη. Οπτική γωνία πρώτη, λοιπόν, πώς κρίνω εγώ την Τατιάνα Στεφανίδου. Κάθαρμα. Κάθαρμα που είναι φοβερά επικίνδυνος άνθρωπος. Φοβερά επικίνδυνος άνθρωπος. Αυτό το γλυκό πρόσωπο, αυτά τα υπέροχα μάτια, αυτό το καλοσυνάτο πρόσωπο, οι καλοί τρόποι, κρύβουν έναν άνθρωπο ο οποίος είναι ραδιούργος, έτοιμος για οτιδήποτε προκειμένου να καταφέρει αυτό που έχει στο μυαλό του. Φιλόδοξη, αρκετά φιλόδοξη. Το άλλο, το αρνητικό, το πολύ αρνητικό, πάρα πολύ ωραία, με εκπληκτικά μάτια. Ένα χάλι, ένα κακό χάλι. Στον 1,5 χρόνο που συνεργαστήκαμε μαζί, εκείνα τα οποία έχω να θυμάμαι εγώ, είναι τα πειράγματά της, που είχαν στόχο να με μειώσουν ως άνθρωπο, κατά κύριο λόγο, και το γεγονός ότι κάθε μέρα κάτι έβρισκε που δεν ήταν καλό. Ή πάνω μου, ή σε αυτά που έλεγα, ή σε αυτά που έκανα. Παιδί είναι. Θα το δεις, θα κλάψει. Πάντως, αν μου λέγανε να συνεργαστώ και πάλι με την Τατιάνα Στεφανίδου, θα έλεγα όχι. Όχι. Και κάτι άλλο για την Ελένη Μενεγάκη. Νομίζετε ότι έχει ενδιαφέρον σήμερα να έχετε καλεσμένη την Τατιάνα Στεφανίδου? Αυτή είναι η πρώτη οπτική γωνία, από την οποία μπορώ να εξετάσω αυτό τον άνθρωπο φαινόμενο, με όλα τα αρνητικά που σας είπα και άλλα πολλά, τα οποία δεν μπορώ να εκθέσω, γιατί κρατάω και ορισμένα πράγματα. Κατά κάποιο τρόπο συνάδελφοι είμαστε. Δεν μπορώ να τα πω όλα, να μιλήσω ειλικρινά. Αυτά λοιπόν για την Τατιάνα Στεφανίδου, και είπα ότι αν δεν μου είχε ζητηθεί να μιλήσω για εκείνη και αν δεν με είχαν πιέσει να κάνω κάτι τέτοιο, δεν θα το επιχειρούσα. Έχω άλλα σοβαρά πράγματα να ασχοληθώ. Αυτό είναι το πρώτο, έτσι. Δεύτερη τηλεοπτική ενότητα που αφορά την άλλη οπτική γωνία. Όχι του υπερβολικού Παπαδάκη, που επιχειρεί να κάνει ακραίο χιούμορ, υπερβολικό παγωμένο μερικές φορές, αλλά να μιλήσει ειλικρινά. Ένα καταπληκτικό παιδί, ένα καταπληκτικό φιλαράκι, που αν και μας χωρίζουν αρκετά χρόνια, είναι μια πάρα πολύ καλή φίλη μου. Δηλαδή θα της έλεγα τα μυστικά της. Ελπίζω να με αισθάνεται και εκείνη κάπως έτσι. Είναι πάρα πολύ καλή και αξιόλογη. Ίσως το μειονέκτημά της, είπα προτέρημα προηγουμένως, είναι ότι είναι πάρα πολύ όμορφη. Και κάποιοι ίσως να πιστεύουν ότι εκείνο που την ενδιαφέρει στην τηλεόραση είναι να βγαίνει όμορφη. Όχι. Την ενδιαφέρει να βγαίνει ως ολοκληρωμένη προσωπικότητα, και η διαφορά της από τότε που ξεκίνησε μέχρι σήμερα είναι σημαντική. Είναι ένα εκπληκτικό παιδί, ένα πάρα πολύ καλό παιδί, και πρόκειται να φτάσει αρκετά ψηλά στην τηλεόραση. Εγώ της εύχομαι ολόψυχα να είναι καλά, πάντα επιτυχίες και πάντα φίλοι μαζί. Και για να της αποδείξω πόσο την αγαπάω, σκοπεύω να πάρω ένα σκυλάκι χάσκι, έτσι, για να την θυμάμαι, να την έχω στο σπίτι, και όποτε βλέπω το σκυλάκι, προς τιμή του το βγάλω Τατιάνα.